Να σου πω, αυτά θα μου τα στείλεις στο Facebook, όλα το βίντεο. Στείλτε, δεν με έχεις κάνει. Θα στα γράψω σε ένα... Όχι, αφού σε έχω. Ο Γιώργος πάλι, ο Γιώργος. Κοιτάξτε ο Γιώργος πάλι. Έγινε πάλι άνθρωπος χωρίς την Παρτέζα. Έτσι! Έτσι το Κωστάκι! Γιώργο με το κότσι χτύπα τον. Έλα τσολιά μου εσύ! Έτσι το τσολιά! Έλα! Πάρε μαλάκα, θα σκάσω το δικό μου στο δικό του και να το ρίξω πολύ ξύλο. Μαλάκα σε έχει γαμίσει εσύ. Σε έχει γαμίσει. Μου έχει γαμίσει, ναι, είμαστε και είχε εξωτερική ρε μαλάκα, έπεσε με φόρο. Τώρα θα το βγάλω. Σκότωσέ το να πλήξει το Σκότωσέ το, σκοτώσω ρε. Έτσι. Έλα, πιάνει το. Να σου πω, κοίταξε σου κάνε. Σου λέγε πάρτα μαλάκα και τέτοια. Τώρα θα το ρίξει κουνιά. Τώρα μπορεί να αφήσει τα χέρια του και να πάει κοκκί μαλάκα. Αυτό θα κάνει, αυτό θα κάνει. Κοίτα να δεις. Κοίτα να δεις, αυτό θα κάνει. Μαλάκα λύσαξε ο Κουλ. Πάμε! Καθίστε ξάπλα πρώτα να πάρω χιλιόμετρα και μετά. Πάμε ρε Τάσο, πάμε. Να το, Το μαλάκα. Έλα μαλάκα, έλα. 2-1. Πάμε. Ναι. Περίμενε, θα του βγάλω εξωτερική. Ποιος ήταν εξωτερική και έπαιζε ο γκόγκ? Α, θα βγάλει τον γκόγκ εξωτερική. Κάνε μια ευθεία, ακούς. Ο Γκόγκ είναι ο Κωστάς. Εντάξει είμαστε. Πάρε χιλιόμετρα με το να πηγαίνεις στην ευθεία. Δεν τους τρέψεις κατευθείαν. Το φτύνει ρε μαλάκα. Μαλάκα, εντάξει, τον έχει πάρει ο χέρι. Δεν στο παγώ! Το πήρε! Δεν στο παγώ, δεν την έκανε! Πήδηξε στον άλλο! Μαλάκα το σκύλι, μαλάκα τον σου φίδηξε. Και τον πήρε μαζί του! Δεν σου παγώ! Δεν σου παγώ να το κάνει! Ο